Όχι, έβαλα Νύχτα. ηλιοφάνεια. Λάμπα φθορισμού. Καλό είναι, πολύ ωραίο είναι. Α, βέβαια. Ναι ρε μαλάκα, τώρα μάλιστα. Είναι καλό. Ωραίος άντρας. Μαλάκες. Τράβα τη σόλη. Τι κάμου, έχει crossover. Τέρτσις, πώς το είπαμε? Πώς το είπαμε? Ποιο? Τέρτσις. Φως είναι το παιδί. Put it on the pipes. Ωραίος ο Σέμπι. I take the pipe and I put it here on the place of pipes. This is the block. Το πάλι μου ρε ηλίθεια. This is a block. Block. Okay, we put the first pipe on the place of pipe. Πάρε το χέρι σου, βλάκα. Οκ. Κλείνω να ανέβω πάνω.